Θουκυδίδου, ξυγγραφής Β. Ο λόγος που εκφώνησε ο Περικλής, στρατηγός της Αθήνας, μετά τον πρώτο χρόνο του Πελοποννησιακού πολέμου, στην τελετουργική ταφή των νεκρών στον Κεραμικό. Τον ίδιο χειμώνα, ακολουθώντας την παράδοση, οι Αθηναίοι έθαψαν δημόσια τους πρώτους νεκρούς αυτού του πολέμου με την εξής τελετή που συνηθίζουν. Στείνουν μια σκηνή και εκθέτουν για τρεις μέρες τα οστά αυτών που χάθηκαν και φέρνει ο καθένας στο δικό του, αν θέλει, κάποια προσφορά. Όταν γίνεται η κηδεία, άμαξες μεταφέρουν και παρισένια φέρετρα, ένα από κάθε φυλή. Μέσα στα φέρετρα είναι τα οστά των νεκρών της κάθε φυλής. Μεταφέρεται και ένα στρωμένο άδειο φέρετρο για όσους τυχόν δεν βρεθούν τα πτώματά τους. Στην κηδεία συμμετέχει όποιος θέλει, από τους κατοίκους της πόλης και τους ξένους, και παρευρίσκονται και οι συγγενείς γυναίκες ολοφυρώμενες πάνω στον τάφο. Τους θάβουν στο δημόσιο νεκροταφείο, το δημόσιο σήμα, που βρίσκεται στο πιο όμορφο προάστιο της πόλης. Σε αυτό πάντα θάβουν τους νεκρούς των πολέμων, εκτός από εκείνους του Μαραθώνα, διότι εκείνον τη γενναιότητα τη θεώρησαν ξεχωριστή και τους έκαναν τον τάφο στο ίδιο μέρος που πέθαναν. Αφού λοιπόν τους θάψουν στο χώμα, ένας άντρας που τον επιλέγει η πόλη από αυτούς που θεωρούνται συνετοί και διακρίνονται για την αξία τους, εκφωνεί προς τιμή τους τον πρέποντα επενετικό λόγο. Μετά ο κόσμος φεύγει. Έτσι είναι η τελετή. Σε όλη τη διάρκεια του πολέμου, όποτε τους χρειάστηκε, τηρούσαν την παράδοση. Για αυτούς λοιπόν τους πρώτους νεκρούς επιλέχθηκε ως ομιλητής ο Περικλής, ο γιος του Ξανθίπου. Όταν ήρθε η ώρα, ανέβηκε από το κημητήριο σε μια ψηλή εξέδρα για να ακούγεται από όσο το δυνατόν περισσότερους και μίλησε κάπως έτσι. Οι πιο πολλοί από όσους έχουν μιλήσει εδώ επενούν τον νομοθέτη που πρόσθεσε στην τελετή αυτόν εδώ το λόγο με τη γνώμη ότι είναι καλό να εκφωνείται αυτός για τους νεκρούς των πολέμων. Εμένα θα μου φαινόταν αρκετό για ανθρώπους που με τις πράξεις τους αναδείχθηκαν γενναίοι, με πράξεις να εκφράζεται και η τιμή. Να, τέτοιες όπως και τώρα βλέπετε να έχουν γίνει και την ταφή τούτη. Να μην εξαρτάται δηλαδή η γνώμη που θα διαμορφωθεί για τις αρετές των πολεμιστών από την ικανότητα ενός ομιλητή να τις παρουσιάσει σπουδαίες ή όχι. Γιατί είναι δύσκολο να βρεθεί ο κατάλληλος άνθρωπος για πράγματα που μόλις και με τα βίας γίνονται πιστευτά. Θέλω να πω, ο ακροατής που ξέρει και του συμπαθούσε, ίσως θα θεωρούσε ότι τονίζονται πολύ λίγο σε σχέση με αυτά που θέλει να ακούσει και ξέρει. Όποιος δεν γνώριζε τους νεκρούς, αν ακούει κάτι παραπάνω που θεωρεί ότι ξεπερνά τις δυνάμεις του, ίσως από φθόνο νομίσει πάλι ότι υπάρχει υπερβολή. Η έπαινη για τους άλλους μέχρι σε αυτό το σημείο είναι ανεκτή, όσο ο καθένας νομίζει ότι είναι ικανός να κάνει κάτι από αυτά που άκουσε. Ό,τι τους ξεπερνάει, οι άνθρωποι το φθονούν και δεν το πιστεύουν. Όμως, αφού από τους παλαιούς θεωρήθηκαν αυτά σωστά, πρέπει και εγώ να ακολουθήσω την παράδοση και να προσπαθήσω όσο μπορώ να ανταποκριθώ σε αυτά που θέλετε και πιστεύετε ο καθένας. Θα αρχίσω από τους προγόνους πρώτα. Είναι ταιριαστό και δίκαιο μαζί σε μια τέτοια περίσταση να τους θυμόμαστε και να τους θυμούμε. Γιατί τη χώρα κατοικώντας πάντα οι ίδιοι, η μια γενιά μετά την άλλη, με την ανδρεία τους, ελεύθεροι μας την παρέδωσαν. Και εκείνοι λοιπόν αξίζουν τον έπαινο και ακόμα πιο πολύ οι πατέρες μας. Γιατί πέρα από όση δύναμη κληρονόμησαν, απόκτησαν με κόπο αυτή τη δύναμη που έχουμε τώρα και σε εμάς τους τωρινούς την παρέδωσαν. Το μεγαλύτερο μέρος της κυριαρχίας αυτής όμως, εμείς οι ίδιοι, οι άνδρες της εποχής μας, στερεώσαμε και την πόλη έχουμε καταφέρει να μην έχει ανάγκη σε πόλεμο και ειρήνη τίποτα απολύτως. Για τους πολέμους που έκαναν και αυτοί και εμείς, με τους οποίους το κάθε τι αποκτήθηκε, και αν πρόθυμα αντιμετωπίσαμε βάρβαρους και Έλληνες εχθρούς που επιτέθηκαν, καθώς δεν θέλω να μακρηγορώ απέναντι σε ανθρώπους που τα πράγματα τα ξέρουν, θα τα αφήσω. Με ποιο τρόπο ζωής όμως βρεθήκαμε σε αυτή την κατάσταση, ποιο πολίτευμα και τι αντιλήψεις είχαμε και προκόψαμε, αυτά θα πω πρώτα και μετά θα φτάσω στον έπαινο αυτών εδώ των νεκρών.
Νομίζω ότι σήμερα πρέπει να υποθούν αυτά και συμφέρει να τα ακούσουν όλοι, πολίτες και ξένοι. Γιατί έχουμε ένα πολίτευμα που δεν ζηλεύει τους νόμους των γειτόνων. Εμείς είμαστε παράδειγμα περισσότερο παρά μιμούμαστε άλλους. Έχει ονομαστεί δημοκρατία, καθώς κυβερνούν οι περισσότεροι και όχι οι λίγοι. Έχουν όμως σύμφωνα με τους νόμους όλοι ίσα δικαιώματα στις ιδιωτικές τους διαφορές και ανάλογα με την αξία του, ανάλογα με το πόσο ο καθένας προκόβει στο καθετή, στη δημόσια ζωή, κρίνεται και συμμετέχει με βάση τα προσόντα του και όχι την πολιτική του ένταξη. Και ούτε πάλι επειδή είναι κάποιος φτωχός, αν έχει να κάνει κάτι καλό στην πόλη, εμποδίζεται στα αξιώματα λόγω της ασημότητας της θέσης του. Ζούμε ελεύθερη την κοινωνική μας ζωή και κάνουμε τις καθημερινές μας δουλειές χωρίς καχυποψία, χωρίς να οργιζόμαστε με το διπλανό μας, αν κάνει κατά πώς του αρέσει, χωρίς να παίρνουμε εκείνο το σκυθροπό ύφος, που δεν βλάπτει βέβαια, αλλά ενοχλεί. Ανενόχλητοι συναναστρεφόμαστε μεταξύ μας ιδιωτικά, αλλά δημόσια δεν παρανομούμε με κανένα τρόπο, με ισχυρή την αίσθηση της ηθικής ευθύνης. Υπακούμε στους εκάστοτε αρχηγούς και στους νόμους. Κυρίως στους νόμους που έχουν τεθεί για να προστατεύουν τους αδύνατους και σε εκείνους τους άγραφους που αν τους παραβείς ντροπιάζεσαι. Και βέβαια έχουμε επινοήσει και τρόπους να χαλαρώνουμε την ψυχή μας, θεσπίζοντας αγώνες και γιορτές με θυσίες διάσπαρτα σε όλο το έτος και έχοντας ωραία σπίτια που τα χαιρόμαστε κάθε μέρα και φεύγει στα στεναχώρια μας. Και ακόμα τόσο μεγάλη που είναι η πόλη, εισάγονται από όλο τον κόσμο όλα τα καλά και μας συμβαίνει να απολαμβάνουμε το ίδιο εύκολα και όσα παράγονται εδώ και εκείνα των άλλων ανθρώπων. Με τους εχθρούς μας διαφέρουμε και στο εξής. Στις πολεμικές προετοιμασίες. Εμείς έχουμε την πόλη ανοιχτή και ποτέ δεν εμποδίζουμε με απελάσεις κανέναν από κάποιο μάθημα ή θέαμα που θα μπορούσε τάχα αν το έβλεπε κανένας εχθρός να ωφεληθεί. Γιατί έχουμε περισσότερη εμπιστοσύνη στη γενναιότητά μας όταν χρειαστεί στην πράξη παρά στις προετοιμασίες και στα τεχνάσματα και στην εκπαίδευση το ίδιο. Αυτοί από μικροί ασκούνται στη γενναιότητα με κόπο και ασκήσεις. Εμείς ζούμε με άνεση και όμως στις μάχες το ίδιο εμφανιζόμαστε. Να η απόδειξη. Ποτέ μόνοι τους στη γη μας δεν εκστράτευσαν οι Λακεδαιμόνοι, αλλά με όλους τους συμμάχους τους μαζί. Και εμείς όταν κάνουμε επίθεση στους άλλους, συνήθως νικάμε, και μάλιστα εκείνους που αμήνονται για την ίδια τους στη γη. Με ολόκληρη τη δύναμή μας ποτέ ως τώρα κανείς εχθρός δεν συγκρούστηκε, γιατί και στο ναυτικό αφιερώνουμε φροντίδα και το πεζικό μας στέλνουμε σε πολλούς στόχους παράλληλα. Αν λοιπόν κάνουν μια μάχη με ένα μέρος του στρατού μας και επικρατήσουν, καμαρώνουν ότι όλους μας έχουν αποθήσει. Και αν νικηθούν, ότι από όλους έχουν νικηθεί. Όμως αν θέλουμε να κάνουμε πόλεμο κάνοντας άνετη ζωή και όχι ασκούμενη με κόπο, με ανδρεία που αποκτάμε από τον τρόπο της ζωής μας και όχι με εκείνη που επιβάλλει ο νόμος μας, μένει αν μη τι άλλο κέρδος το ότι δεν κουραζόμαστε από πριν για τις μελλοντικές δυσκολίες. Και όταν φτάσουμε σε αυτές δεν φαινόμαστε καθόλου πιο άτολμοι από εκείνους που μια ζωή μοχθούν. Και σε αυτό η πόλη είναι άξια θαυμασμού και σε άλλα ακόμη. Αγαπούμε και επιδιώκουμε την ομορφιά χωρίς μεγάλες δαπάνες. Και ασχολούμαστε με τα γράμματα χωρίς να γινόμαστε τριφυλοί. Τον πλούτο το μεταχειριζόμαστε να κάνουμε διάφορα έργα και όχι να κομπάζουμε. Δεν θεωρούμε ντροπή να λέει κανείς ότι είναι φτωχός, αλλά θεωρούμε μεγάλη ντροπή να μην προσπαθεί να ξεφύγει από αυτή την κατάσταση. Οι ίδιοι άνθρωποι έχουν τη δυνατότητα να ασχολούνται και με το σπιτικό τους και με τα πολιτικά. Και ενώ έχουν τις ιδιωτικές τους υποθέσεις, ξέρουν καλά τα δημόσια πράγματα. Μόνο εμείς, όποιον δεν ασχολείται με αυτά, δεν τον θεωρούμε φιλήσυχο, αλλά άχρηστο για την πόλη. Κρίνουμε και σχεδιάζουμε σωστά, επειδή δεν θεωρούμε τη λογική συζήτηση βλάβη για τα έργα, αλλά αντίθετα πιστεύοντας ότι είναι κακό να αποφασίσουμε να κάνουμε κάτι που δεν μας έχει αποδειχτεί πριν με το λόγο. Και σε αυτό διαφέρουμε. Τολμάμε οι ίδιοι να σχεδιάζουμε και να υπολογίζουμε αυτό που πρόκειται να κάνουμε. Ενώ στους άλλους
η άγνοια δημιουργεί αστόχαστο θάρρος και ο σαφής υπολογισμός φέρνει δισταγμό. Δίκαια όμως θα θεωρούνταν γενναιότεροι όσοι ξέρουν εκ των προτέρων με σαφήνεια τα ευχάριστα και τα δύσκολα. Αλλά αυτά δεν τους αποτρέπουν από την πολεμική προσπάθεια. Αντίθετη συμπεριφορά από τους πολλούς έχουμε και στις φιλίες μας. Ευεργετώντας αποκτούμε φίλους και όχι ευεργετούμενοι. Και βέβαια είναι πιο σίγουρος φίλος αυτός που κάνει μια χάρη γιατί θέλει να διατηρήσει την ευγνωμοσύνη του ευεργετημένου και τη συνεχίζει. Ενώ ο ευεργετημένος δεν έχει τόση θέρμη καθότι ξέρει ότι θα κάνει το καλό όχι για να τον ευχαριστήσουν αλλά γιατί το χρωστάει. Εξάλλου είμαστε οι μόνοι που κάνουμε το καλό στους άλλους όχι από υπολογισμό του συμφέροντος αλλά από πίστη στην ιδέα της ελευθερίας. Και για να το πω με ένα λόγο, ολόκληρη πόλη είναι σχολείο για την Ελλάδα. Ο κάθε άνθρωπος σε εμάς νομίζω ότι μπορεί να αποκτά παράλληλα διάφορες επιδεξιότητες και μάλιστα με άνεση και ευκολία. Δεν είναι κομπασμός αυτό που λέω, αλλά η αλήθεια. Όπως το αποδεικνύει και η ίδια η δύναμη της πόλης που την αποκτήσαμε με αυτόν τον τρόπο ζωής. Μόνη η δική μας πόλη αποδεικνύεται καλύτερη από τη φήμη της σε όποιον τη γνωρίσει. Μόνο αυτή δεν κάνει τον εχθρό να αγανακτεί από τι λογής ανθρώπους κακοπαθαίνει. Ούτε τον υπήκοο να παραπονιέται πως τον κυβερνούν ανίκανοι. Και καθώς αφήνουμε μεγάλες αποδείξεις της δύναμής μας, θα μας θαυμάσουν και οι σύγχρονοι και οι μελλοντικές γενιές. Καθόλου δεν χρειαζόμαστε τον Όμηρο για να μας επενέσει, ούτε κανέναν που να ευχαριστήσει με όμορφα λόγια την ακοή και ύστερα η αλήθεια για τα έργα να φανεί άλλη, αφού έχουμε με την τόλμη μας πατήσει όλη τη γη και όλη τη θάλασσα και στήσαμε παντού μνημεία παντοτινά που μαρτυρούν τα κατορθώματα και τις συμφορές μας. Για τέτοια πόλη λοιπόν πέθαναν πολεμώντας τούτη εδώ και αξιώνοντας να μην τη χάσουν. Και όσοι μένουν ζωντανοί φυσικά θέλουν να την υπερασπιστούν. Γι' αυτό και μακρηγόρησα μιλώντας για αυτήν. Εξηγώντας ότι δεν αγωνιζόμαστε για το ίδιο πράγμα εμείς και όσοι τίποτα από αυτά που είπα δεν έχουν. Ο λόγος μου ήταν μαζί και έπαινος με αποδείξεις για αυτούς τους νεκρούς που τιμάμε τώρα εδώ. Έχουν υποθεί τα πιο σπουδαία, διότι αυτά για τα οποία επένασα την πόλη τα έχουν κατορθώσει αυτοί και οι τέτοιου είδους άνδρες. Δεν θα μπορούσε να υπάρξει για πολλούς Έλληνες τόση ισορροπία ανάμεσα στα έργα και στους επένους. Πιστεύω ακόμα ότι ο θάνατός τους δηλώνει πρώτος και βεβαιώνει τελευταίος την ανδρεία τους. Ακόμα και για εκείνους που δεν ήταν καλοί στα άλλα, είναι δίκαιο η ανδραγαθία στον πόλεμο για την πατρίδα να υπολογίζεται πρώτη. Με το καλό που έκαναν, εξαφάνισαν το κακό παρελθόν και ωφέλησαν με τον κοινό θάνατο περισσότερο από όσο έβλαψαν με τις παλιότερες δικές τους πράξεις. Κανένας από αυτούς δεν δίλιασε ούτε με τη σκέψη ότι θα μπορούσε να απολαύσει κι άλλο τον πλούτο του. Κανένας δεν απέφυγε τη μάχη με την ελπίδα ότι θα μπορούσε να γλιτώσει στο μέλλον από τη φτώχεια του. Και τον πλούτο και την ελπίδα του τα λογάριασαν για κατώτερα από την τιμωρία των εχθρών και θεωρώντας αυτό τον πόλεμο απαραίτητο, προτίμησαν με αυτό να τιμωρήσουν τους εχθρούς και να αφήσουν τα άλλα, αναθέτοντας την ελπίδα την έκβαση του αγώνα, αλλά έχοντας πεποίθηση στην ίδια τους την αξιοσύνη. Και μέσα στη μάχη, προτιμώντας να αμυνθούν και να πεθάνουν παρά να υποχωρήσουν και να σωθούν, γλίτωσαν από το όνειδος και τον εξευθελισμό. Υπόμειναν τη σύγκρουση με το σώμα τους και μέσα στην ελάχιστη, την κρίσιμη ώρα, έχασαν τη ζωή τους πριν προλάβουν να φοβηθούν. Συμπεριφέρθηκαν όπως τέριαζε στην πόλη. Οι άλλοι να ευχόμαστε να έχουμε ασφαλέστερη ζωή, αλλά να μην καταδεχόμαστε να δείχνουμε φρόνημα τολμότερο απέναντι στους εχθρούς, εξετάζοντας όχι μόνο με το λόγο τα καλά που περιέχονται στο να αμήνεται κανείς απέναντι στους εχθρούς, ποιος ο λόγος να τα αναπτύξω περισσότερο, τα γνωρίζετε όσο κι εγώ, αλλά βλέποντας κάθε μέρα τη δύναμη της πόλης και αγαπώντας την γι' αυτό. Και όταν φαίνεται σημαντική και σπουδαία, γυρνώντας τη σκέψη ότι τολμηροί και φιλότιμοι άνδρες που ήξεραν τι έπρεπε να κάνουν
τα απέκτησαν αυτά. Και αν καμιά φορά αποτύγχαναν στις προσπάθειές τους, αξιώνοντας να μην στερήσουν την πόλη από την ανδρεία τους, τις πρόσφεραν την καλύτερη συνεισφορά. Δίνοντας τα σώματά τους στον κοινό αγώνα, έπαιρναν τον αγέραστο έπαινο και τον πιο επίσημο τάφο. Όχι τόσο εκείνο στον οποίο βρίσκονται θαμμένοι, αλλά το παντοτινά δοξασμένο όνομά τους, που αναφέρεται σε κάθε ευκαιρία λόγου ή πράξης. Γιατί των ξεχωριστών ανθρώπων τάφος είναι όλη η γη. Τον τάφο δεν το φανερώνει μόνο η επιγραφή σε μια στήλη στην πατρίδα τους, αλλά και στους ξένους τόπους μένει ζωντανή η άγραφη ανάμνηση του καθενός τους. Αυτούς να ζηλέψετε και έχοντας στο νου ότι η ευτυχία είναι η ελευθερία και ελευθερία η γενναιότητα, να μην σας πτωούν οι κίνδυνοι του πολέμου. Εξάλλου δεν είναι δίκαιο να μην λογαριάζουν τη ζωή τους οι δυστυχισμένοι, αυτοί που ζουν χωρίς καμιά ελπίδα, αλλά αυτοί για τους οποίους διακινδυνεύεται η στροφή του βίου προς αντίθετη κατεύθυνση. Και μάλιστα όσοι θα έχουν μεγάλη διαφορά αν τα πράγματα δεν πάνε καλά. Για τον συνετό άνθρωπο είναι καλύτερα να πεθάνει χωρίς να το νιώσει μέσα στη μάχη με την κοινή ελπίδα παρά να ζήσει ταπεινωμένος. Γι' αυτό και τους γονείς αυτών, εδώ τώρα, όσοι είστε εδώ, δεν τους λυπάμαι, αλλά θα τους ενθαρρύνω. Ξέρουν, έζησαν πολλές περιπέτειες, ότι ευτυχισμένοι είναι όσοι τυχόν βρουν τιμημένο θάνατο, όπως ακριβώς τούτοι εδώ. Και εσείς τιμημένοι θλίψη και πεθαίνουν καλά όπως έχουν ζήσει. Το ξέρω, είναι δύσκολο να σας πείσω. Θα τους θυμάστε πολλές φορές όταν θα βλέπετε άλλους να έχουν χαρές που είχατε κάποτε κι εσείς. Η λύπη δεν είναι να χάσεις αγαθά που δεν δοκίμασες, αλλά να στερηθείς αυτά που συνήθισες. Υπομονή όμως. Όσοι είστε σε ηλικία να κάνετε παιδιά, να ελπίζετε στα άλλα παιδιά. Και ιδιωτικά για τον καθένα τα παιδιά που θα έλθουν θα σας βοηθήσουν να λησμονήσετε αυτά που χάθηκαν. Και για την πόλη θα είναι διπλά ωφέλιμα. Ούτε θα ερημώσει, θα είναι και ασφαλής. Γιατί δεν είναι δυνατόν να σκέφτονται το ίδιο σωστά ή δίκαια εκείνοι που δεν κινδυνεύουν το ίδιο, καθώς δεν έχουν παιδιά να στείλουν στον πόλεμο. Όσοι πέρασαν πια τα χρόνια σας, να σκέφτεστε σαν κέρδος τον πολύ καιρό που είσαστε ευτυχισμένοι. Να σκέφτεστε ότι τούτος ο καιρός που μένει θα είναι λίγος και να ξαλαφρώνετε με τη δόξα των παλικαριών. Μόνο η τιμή δεν έχει γεράματα και στην αδυναμία των γερατιών δεν είναι το κέρδος που λένε μερικοί, αλλά η τιμή που εφραίνει περισσότερο. Για τους γιους τους, όσοι είστε εδώ, και τα αδέρφια, βλέπω δύσκολο τον αγώνα. Αυτόν που δεν υπάρχει πια, όλοι συνήθως τον επαινούν. Και με τα βίας, όσο γενναίοι και να φανείτε, όχι όμοιοι, αλλά λίγο χειρότεροι θα θεωρηθείτε. Τους ζωντανούς τους τονούν σαν ανταγωνιστές. Όποιος όμως δεν υπάρχει πια, τιμάται εκτός συναγωνισμού. Αν πρέπει να αναφέρω και κάτι για την αρετή των γυναικών, όσες τώρα θα είναι χείρες θα το πω, με μια σύντομη συμβουλή. Μεγάλος θα είναι ο έπαινος, όποιας δεν φανεί χειρότερη από ό,τι φυσιόρισε, και η καλή φήμη για όποια γίνει ελάχιστα λόγος, για καλό ή για κακό, ανάμεσα στους άνδρες. Έχω πει κι εγώ όσα έπρεπε και όσα είχα. Και στην πράξη, οι άντρες που τώρα εδώ θάβονται, αφενός έχουν δεχθεί όλες τις κανονισμένες τιμές, αφετέρου η πόλη θα αναλάβει τους γιους τους μέχρι να μεγαλώσουν. Θέσπισε και για τους νεκρούς και για τα παιδιά που αφήνουν ωφέλιμο έπαθλο για τους τέτοιους αγώνες. Όπου θεσπίζονται σημαντικά βραβεία για την αρετή, εκεί θα διακριθούν άντρες σπουδαίοι. Τώρα κλάψτε ο καθένας τον δικό του. Thank you.
Μετάφραση Ζωή Κατσιαμπούρα.